Καλημέρα σας. Καταρχήν να ευχαριστήσω τους ομιλητές, ιδιαίτερα από το εξωτερικό, Ρωσία, Ισραήλ, Ευρώπη, Ελλάδα, αλλά και τους Κύπριους ομιλητές και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Δεν θα διαβάσω τον χαιρετισμό μου για να κερδίσουμε και λίγο χρόνο, μιας και έχει και το συνέδριο του Δίκολου, ο Υπουργός Συμπορίου που πρέπει να πάει. Και τα όσα περιλαμβάνει στο χαιρετισμό μου, που είναι επί της ουσίας, φιλοδοξώ να κάνω τη συζήτηση στη συνέχεια ή να καταθέσω για τα πεπραγμένα. Θα πω όμως τα εξής. Το Ευρωπαϊκό Κόμμα έγκαιρα, προληπτικά και από την ίδρυσή του έδωσε έμφαση στην προσέγγιση της μελέτης μακριά από επικοινωνιακές προσεγγίσεις, του ορθολογισμού για όλα τα θέματα. Ένα από τα θέματα τα οποία είχαμε ασχοληθεί από την ίδρυσή μας ήταν το μεγάλο κεφάλαιο της γεωπολιτικής και γεωστρατηγικής στην ευρύτερη περιοχή και ειδικά το θέμα του φυσικού αερίου και της ενέργειας, που με τη βοήθεια του πολύ παλιά καλού φίλου Σόρονα Κασίνη είχαμε ξεκινήσει αυτούς τους προβληματισμούς και θεωρώ ότι αυτό το συνέδριο είναι σημαντικό, γιατί είναι το επιστέγασμα μελετών και συνεδρίων που έγιναν για τα τελευταία 5-6 χρόνια. Όταν ίσως ελάχιστοι πλην του Σόρονα μιλούσαν για αυτή την προοπτική για την Κύπρο, το Ευρωπαϊκό Κόμμα είχε την τύχη, ανάλαβε την ευθύνη να μελετά αυτά τα θέματα. Θέλουμε να είμαστε μπροστά σε αυτά τα θέματα και η μελέτη, ο ορθολογισμός, να επισκιάζει την επιπολαιότητα, την προχειρότητα των λαϊκισμών, το πολιτικό σύνθημα. Γι' αυτό, περισσότερο θέλουμε από εσάς που παρευρίσκεστε και έχετε άποψη να ακούσουμε προβληματισμούς και εισηγήσεις και από τους ειδήμονες που ομολογώ ότι έχουν αποδείξει στη ζωή τους ότι γνωρίζουν τα θέματα τους, να ακούσουμε εισηγήσεις και προτάσεις σαν μαθητές, θα το πω, γι' αυτό θα κάτσω κάτω να ακούσω και με τα συμπεράσματα να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τον τόπο μας μέσω της κυβέρνησης, επιτέλους η Κύπρος, να διαδραματίσει τον ρόλο που της ταιριάζει, τον ρόλο που μπορεί, όχι για να βοηθηθεί μόνο η ίδια, αλλά ολόκληρη η περιοχή και η Ευρώπη. Η Κύπρος, στην θέση που βρίσκεται, με την ιστορία που έχει, με τις σχέσεις τις πολιτικές και τις ιστορικές με τους λαούς της περιοχής, μπορεί να αποτελέσει τη βάση, τουλάχιστον για την Ευρώπη, για τις πολιτικές δράσεις της Ευρώπης, τις ενεργειακές δράσεις της Ευρώπης, τις οικονομικές δράσεις της Ευρώπης, αλλά και για τα θέματα ασφάλειας της Ευρώπης για ολόκληρη την περιοχή. Αυτόν τον ρόλο φιλοδοξούμε και είμαστε έτοιμοι να διαδραματίσουμε και αυτό το συνέδριο σας διαβεβαιώ ότι θα αποτελήσει το επιστέγασμα όλων των μελετών που κάναμε μέχρι σήμερα, αλλά και την έναρξη αυτής της πορείας της Κύπρου. Ευχαριστώ.